Όταν οι κότες είπαν όχι, η πιο ασεβής ναυμαχία της Ρώμης. Στην αρχαία Ρώμη, οι επιφανείς πολιτικοί συμβουλεύονταν τις λεγόμενες ιερές όρνηθες για να εξαγάγουν χρησμούς ανάλογα με τη διατροφική του συμπεριφορά. Αν έτρωγαν το σιτάρι, το εγχείρημα θεωρούνταν ευνοϊκό. Αν όμως δεν το άγγιζαν, το σχέδιο έπρεπε να εγκαταλειφθεί, καθώς δεν είχε την εύνοια των θεών. Κατά τη διάρκεια του Πρώτου Καρχιδονιακού πολέμου, ο Πόπλεος Κλάβδιος Πούλχερ ζήτησε χρησμό από τις ιερές όρνηθες προτού εξαπολύσει ευνηδιαστική επίθεση στον Καρχιδονιακό στόλο στο λιμάνι των Δρεπάνων. Ο Πουλάριος, ο ιερέας των ιερών ορνήθων, τον ειδοποίησε πως τα πουλιά δεν έτρωγαν. Ένας κακός ιονός. Τότε ο Πούλχερ απάντησε: «Αφού δεν θέλουν να φάνε, ας πιούν», και διέταξε να τις πετάξουν στη θάλασσα. Η ναυμαχία που ακολούθησε οδήγησε σχεδόν στην ολοκληρωτική καταστροφή του ρωμαϊκού στόλου. Ο ταπεινωμένος Πούλχερ επέστρεψε στη Ρώμη και δικάστηκε για ασέβεια. Τώρα ξέρεις.